Γεια σας. Καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα που έχετε γεμίσει και σήμερα την αίθουσα. Είναι πραγματικά συγκινητικό να βλέπουμε ότι η κινηματογραφική μουσική έχει απήχηση. Καλημέρα, Κώστα. Καλημέρα σας. Μ' ακούτε? Ωραία. Λοιπόν, σήμερα σκηνοθετήσαμε, όπως είδατε, ένα masterclass. Σκεφτήκαμε έτσι να κάνουμε μία αρχή για να μπούμε λίγο και πιο συναισθηματικά σε όλα αυτά τα ενδιαφέροντα που θα σας παρουσιάσει ο Κώστας και να μπούμε και στην ουσία της κινηματογραφικής μουσικής. Στα γρήγορα θέλω να ευχαριστήσω το φεστιβάλ που ειδικά φέτος αγάπησε λίγο περισσότερο την μουσική για τον κινηματογράφο με αυτά τα εξαιρετικά αφιερώματα, τόσο τα master classes με τους συνθέτες που ήδη παρακολουθήσατε, όσο και με το project, το Meet the Future, που φέτος είχε focus στους 8 νέους συνθέτες. Ευχαριστώ που είχα τη χαρά να είμαι ο Film Music Tutor. Ο Κώστας μου είπε ότι πρέπει να αυτοσυστηθώ. Είμαι η Ελένη Μητσιάκη. Γενικά ασχολούμαι, μάλλον θα πω ότι είμαι Film Music Maniac, ό,τι και αν μπορεί να περιλαμβάνει αυτό. Τη δουλειά του Κώστα την παρακολουθώ από τότε που ήταν στο LA. Δεν θα σας πω το βιογραφικό του, μπορείτε να τον ψάξετε, αλλά είμαι σίγουρη ότι μετά τη σημερινή παρουσίαση θα μπείτε να ανακαλύψετε τις δουλειές του και όλα αυτά τα ενδιαφέροντα που έχει κάνει. Θέλω να κάνω μια γρήγορη αναδρομή, να θυμηθώ τα χρόνια που ήμουν στη Θεσσαλονίκη και σπούδαζα. Είναι ένα ακόμη κοινό που έχουμε με τον Κώστα. Και θυμάμαι γυρνώντας από το κρατικό οδείο που σπούδαζα πιάνο, Στάση Βενιζέλου στη Τσιμισκή, έξω από ένα δισκοπωλείο που τώρα δεν υπάρχει και δεν θυμάμαι καν ποιο ήταν, αν θυμάται κάποιος ποιο ήταν. Περίμενα βράδυ κουρασμένη το λεωφορείο και άκουγα να παίζει κάτι εκπληκτικό, το οποίο με μάγεψε και με πάγωσε τόσο πολύ, έχασα 2-3 λεωφορεία. Αλλά το αποτέλεσμα ήταν ότι μπήκα μέσα, ρώτησα ποιο ήταν αυτό το soundtrack που έπαιζε. Ήταν ο τελευταίος αυτοκράτορας μουσικής Σακαμότο, του Μπερτολούτσι. Εκείνη τη χρονιά είχε πάρει και το Όσκαρ. Προδίδω λίγο την ηλικία μου, αλλά δεν πειράζει, χαλάλι. Οπότε αυτό ήταν για μένα το έναυσμα για να ασχοληθώ με την κινηματογραφική μουσική. Κώστα, υπήρχε κάποια στιγμή ανάλογη, είτε ως παιδί είτε ως έφηβος, που λες αυτό είναι που θέλω να κάνω? Και πώς ένα παιδί από την Πηλαία, σωστά? Ναι. Από την Πηλαία βρέθηκε στο LA. Και λοιπόν, πώς ήταν εκεί τα πράγματα? Θα πω πρώτα απ' όλα και να ευχαριστήσω και εγώ πάρα πολύ το φεστιβάλ, τη Λίδα, τη Ραφαέλα, το Θάνο, το κρου εδώ πέρα που μας έχουν βοηθήσει, τον Άλεξ το Ραΐδη εδώ πέρα που έσωσε πραγματικά τελευταία στιγμή σήμερα κάτι τρομερό, που είναι τρομερός συνθέτης και ο Άλεξ, και φυσικά και τον άνθρωπό μου, τον Δημήτρη του Μαρινάκη, ο οποίος με βοήθησε να κάνω αυτή την παρουσίαση σήμερα. Και φυσικά να ευχαριστήσω πάρα πολύ εσάς που διαθέτετε 2 ώρες από τον πολύτιμο χρόνο σας να έρθετε να δείτε αυτό που θα παρουσιάσω σήμερα. Λοιπόν, για μένα ναι, υπήρχε στιγμή. Σπούδασα πιάνο από μικρό παιδάκι. Υπήρχε όμως μια στιγμή που ο αδερφός μου μου έφερε ένα soundtrack το Star Wars, τη πιο classic δηλαδή, εντάξει. Λοιπόν, και άρχισα να ακούω αυτό το soundtrack πάρα πολύ μανιωδώς. Μετά πήρα ένα άλλο, εγώ, το Indiana Jones, και μετά από 6 μήνες παρατήρησα ότι είναι ο ίδιος ο συνθέτης, ο John Williams. Και από εκεί και πέρα, ήμουνα νομίζω 14 χρόνια, άρχισα να μαζεύω μανιωδώς soundtracks. Εδώ είμαι Θεσσαλονικιός, από το Rock 100, από το Blow Up, οι πιο παλιοί. Κανένας από εσάς μάλλον δεν το θυμάται. Λοιπόν, και όλο μου το χαρτζηλίκι πήγαινε στα soundtracks. Και επειδή μου άρεσε πάρα πολύ κλασική μουσική και η ορχήστρα, το film music τότε ήταν πολύ ορχιστρικό. Οπότε ήθελα να τα συνδυάσω, γιατί μου άρεσε ο πιο σύγχρονος ήχος και φυσικά ότι συνοδεύει την εικόνα. Και από εκεί και πέρα πήρα το δρόμο μου, πήγα στην Αγγλία, σπούδασα και μετά πήγα στην Αμερική το 1997, όπου ήταν το turning point για μένα, γιατί πήγα στο University of Southern California, που είχε ένα από τα καλύτερα film scoring courses τότε,
και μέσα εκεί πέρα, από εκεί και πέρα συνέχισα την πορεία μου στην Αμερική. Γνωρίζω ότι συνάντησες συνθέτες πραγματικά μύθους. Ναι. Έχεις κάποιες αναμνήσεις? Ναι, σίγουρα έχεις δηλαδή. Ναι. Αν θες να τις μοιραστείς. Στο film scoring γίνεται η χρονιά το 1997 όταν έκανα στο USC. Μπορούμε να δείξουμε. Είχα καθηγητές τον Darren Bernstein, τα credits του τα βλέπετε εκεί πέρα, και 7 ήταν υπέροχοι, το Ghostbusters, ο Dan Elfman είχε έρθει για σεμινάριο, ο Jerry Goldsmith ήταν καθηγητής, ο Leonard Rosenman που έκανε ένα από τα πρώτα ατονικά scores, το Fantastic Voyage, ο Thomas Newman, και είχα και τον David Raksin καθηγητή, ο οποίος ο David Raksin, να ξέρετε ότι έγραφε παλιά μουσική για τον Charlie Chaplin. Έτσι έχει κάνει το φανταστικό το Laura βέβαια, αλλά φανταστείτε τώρα εγώ το 1997, παιδί νέο, να έχω κάποιον tutor ο οποίος έγραφε για τον Charlie Chaplin. Εντάξει, ήταν mind-blowing. Και μετά, μέσα από αυτούς τους καθηγητές, ο επόμενος που γνώρισα φυσικά ήταν ο μέντορας μου, ο οποίος είναι ο Christopher Young. Με τον Christopher Young άρχισα να δουλεύω το 1998, δουλεύω ακόμα και σήμερα. Ήμουνα το δεξί του χέρι για πολλά χρόνια μέσα στο στούντιο, ενορχιστρωτής, έκανα ghostwriting. Ghostwriting ξέρουμε τι σημαίνει. Ωραία. Άμα δεν ξέρει κάποιος να μου πει, να το εξηγήσω. Ωραία. Ghostwriting είναι όταν γράφουμε. Πρώτα απ' όλα να πω ότι μου έχει επιτραπεί να το λέω πια, έτσι. Δεν το λέω πίσω από την πλάτη του, έτσι. Όταν ο συνθέτης πολλές φορές δίνει σε κάποιους άλλους να γράψουν κάποιες σκηνές βάσει των θεμάτων του, γιατί δεν υπάρχει χρόνος, όχι γιατί δεν μπορεί. Έτσι. Και έχω γράψει και έχω ενορχιστρώσει και δουλεύουμε ακόμα και σήμερα σε πολλές ταινίες που έχουμε δουλέψει. Στο Hurricane, το πρώτο μου ήταν το Entrapment, διπλή παγίδα εδώ πέρα, στην Ελλάδα λεγότανε. Το τελευταίο μας που δουλέψαμε ήταν το Pet Cemetery, νεκροταφείο μικρών ζώων. Και γενικά η εμπειρία μου με τον Christopher Young ήταν ένα τρομερό σχολείο. Δηλαδή πήγα στο University of Southern California που ήταν πολύ ωραίο σχολείο, αλλά όταν δουλεύεις στα μεγάλα projects και βλέπεις το process από την αρχή μέχρι το τέλος και όλα τα interactions μεταξύ του composer, του team, υπάρχει massive team που δουλεύει για τις ταινίες, και τα politics με τους σκηνοθέτες, το studio, το music department του κάθε studio, ήταν πραγματικό, εντάξει, priceless, τι να πω, και πληρωνόμουν βεβαίως, έτσι. Αυτό είναι το φανταστικό. Δηλαδή, δούλευα σε μεγάλα production, πληρωνόμουν και μάθαινα. Και ακόμα μαθαίνω, δηλαδή, είναι endless. Το Piper μαζί το κάνατε? Το Piper, ναι, το Piper είναι ένα τελευταίο σκορ που έκανε. Εγώ το ενορχίστρωσα το Piper. Αυτό. Ναι. Εγώ απλά θα πω γιατί το άκουσα πέρυσι και είναι, αν θέλετε να δείτε δείγμα πραγματικά εκπληκτικής ενορχίστρωσης, ψάξτε και το δείτε. Και συνθετικά. Πρώτα απ' όλα, composition. Έτσι, ναι. Εντάξει, ναι. Ωραία. Πριν πάμε στην συνθετική διαδικασία που ακολουθείς, που έχεις να δείξεις πολλά και ενδιαφέροντα, ίσως θα ήταν καλό να εξηγήσουμε τι είναι τελικά το soundtrack, τι είναι η πρωτότυπη μουσική. Ωραία. Και είναι τα τραγούδια film scoring, τι είναι όλο αυτό. Ωραία. Θέλω να ρωτήσω από εδώ ποιος δεν έχει σχέση με τον κινηματογράφο, δηλαδή ούτε σκηνοθέτης, ούτε composer. Όλοι είστε σε σχέση με τον κινηματογράφο, είστε? Αρκετοί. Ωραία. Λοιπόν, να σας εξηγήσω λιγάκι τι λέμε soundtrack, γενικά από τι αποτελείται ο ήχος μιας ταινίας. Λοιπόν, μπορείτε να μου πείτε, υπάρχουν 4 elements. Μπορείτε να μου πείτε κάποιος ποιο είναι από τον ήχο. Ποιο? Η ομιλία. Υπάρχει ο διάλογος. Λοιπόν, ο διάλογος ο διάλογος συνήθως ηχογραφείται, όχι πάντα ηχογραφείται στο set, έτσι, κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων, ή αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα μετά, δηλαδή δεν ακούστηκε καλά ή θέλουν να αλλάξουν πολλές φορές το σενάριο, τι κάνουνε? Πάνε στο στούντιο, στο dubbing stage που λέμε, μάλλον σε ένα στούντιο, και κάνουν ADR. ADR είναι Automated Dialogue Replacement. Και πώς το καταφέρουνε? Παίρνουν ένα πλάνο από πίσω που δεν φαίνεται το στόμα του ηθοποιού, έρχεται ο ηθοποιός, ντουμπλάρει που λέμε, τα καινούργια λόγια, ή μπορεί να λέει τα λόγια σε κάποια σκηνή στην οποία δεν το πήρανε καλά, δεν τα ηχογραφήσανε καλά. Έτσι. Αυτό είναι ο διάλογος. Άλλο. Εφέ. Ωραία. Λοιπόν, υπάρχουν τα εφέ, το sound, το 4, ναι. Υπάρχουν οι μη ρεαλιστικές ατμόσφαιρες, που είναι το sound design, που κάνουν οι sound engineers, τρομερή δουλειά, πολύ innovative. Και υπάρχει και το Foley. Το Foley τι είναι? Η προσομοίωση φυσικών ήχων. Δεν ηχογραφούνται τα πάντα από τα μικρόφωνα σε ένα γύρισμα, αλλά ας πούμε
Αυτό εδώ. Μπαίνει μετά. Τα βήματα. Άμα πάτε σε ένα. Αν τύχει ποτέ, ψάξτε στο YouTube να δείτε τι σημαίνει Foley Room. Είναι τρομερό. Είναι σαν ένα junkyard, σκουπιδότοπος που λένε. Και έχουν τα πάντα για να κάνουν προσομοίωση. Δηλαδή, μπορεί να έχουν ένα μικρό τετράγωνο με πλακάκια, με χώμα, με χαλίκια, με ξύλο, διαφορετικά παπούτσια, με τακούνια, αθλητικά, σαγιονάρες, ξυπόλυτοι και περπατάνε, βάζουν τα βήματα, βάζουν τα knobs, όλα που ακούτε τους ήχους, σχεδόν δημιουργούνται στα Foley και μετά, όπως είπα, έχουμε και τα ηχητικά εφέ. Κάποιο άλλο? Τέλειο. Λοιπόν, υπάρχει το soundtrack. Με αυτό θα ασχοληθούμε σήμερα, έτσι. Λοιπόν, υπάρχει το original score. Τι είναι το original score? Όταν έρχεται ένας συνθέτης, τη δουλειά που κάνω εγώ δηλαδή, και όλοι οι άλλοι υπόλοιποι παρουσιαστές που ήταν στα σεμινάρια αυτά, που έρχονται και γράφουν original μουσική για την ταινία. Έτσι. Τους κάνει hire το studio ή έχουν ένα relationship με τον director από πριν. Οπότε αυτό είναι το original score. Τώρα, υπάρχουν τα τραγούδια. Τα τραγούδια χωρίζονται σε δύο ειδών. Το ένα που υπάρχει μπορεί να υπάρχει original song. Μπορείτε να μου πείτε μια ταινία που έχει original song στα main titles τους. Ο Τιτανικός. Μια σειρά ταινιών που έχει original song κάθε φορά. Το Rocky νομίζω δεν γράφηκε. Δεν ήταν... μπορεί. Το James Bond. Έχουν original songs. Έτσι. Αλλά υπάρχουν και τα songs που βάζουν που τα κάνουν license. Εδώ θέλω να σας πω και όλα αυτά δημιουργούν το soundtrack μιας ταινίας. Εδώ να κάνω μια διευκρίνηση για στην Ελλάδα, γιατί υπάρχει ένα μπέρδεμα. Ο μουσικός επιμελητής, όταν λέμε εδώ πέρα, πολλές φορές νομίζει ο κόσμος ότι βάζει τη μουσική στις ταινίες. Όχι. Ο music supervisor που λέμε στην Αμερική είναι στις ταινίες, ασχολείται μόνο με τα τραγούδια. Δεν ασχολείται με το score. Είναι υπεύθυνος, μιλάει με τον σκηνοθέτη, τι τραγούδια θέλουν να βάλουν, αν είναι κάποια γνωστά τραγούδια, να τα κάνει license, να κάνει τα contracts, ή μπορεί να ξέρει κάποιες μπάντες έχουν πολλοί resources, οι music supervisors, και μπορούν να φέρουν κάποιο καινούριο τραγουδιστή και ασχολείται με τα τραγούδια. Στις σειρές όμως, ο music supervisor ασχολείται και με το συνθέτη. Μπορεί να είναι ένας από αυτούς που θα αποφασίσει ποιος θα είναι ο συνθέτης στις τηλεοπτικές σειρές. Έτσι. Λοιπόν, και μετά το τέταρτο. Ο φυσικός ήχος που ηχογραφείται κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων. Αυτά είναι τα 4 elements. Ωραία. Λοιπόν, θα ασχοληθούμε με το νούμερο 3 σήμερα. Είμαστε λοιπόν στο πώς γράφει την πρωτότυπη μουσική. Πώς ξεκινάει τελικά η δουλειά του ενός film composer, ενός συνθέτη, η δικιά σου διαδικασία, έτσι, γράφοντας. Πώς αλλάζει αυτή, αν αλλάζει, όταν έχεις να κάνεις μια ταινία ή όταν έχεις να κάνεις μια τηλεοπτική σειρά. Και βέβαια ξεκινάμε και από το βασικό. Για να ξεκινήσεις να γράφεις, πρέπει να πάρεις τη δουλειά. Ναι, πώς παίρνεις τη δουλειά? Πώς γίνεται αυτό? Λοιπόν, δεν υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος τρόπος που θα σας πω. Θα σας πω όμως μερικά πράγματα. Ειδικά για εσάς τους νέους, τους συνδέτες που είστε εδώ. Πολύ ωραία να πηγαίνεις σε φεστιβάλ, έτσι, να γνωρίζεις άλλους, πώς το λένε, δημιουργούς. Πρέπει να είσαι κοινωνικός, δηλαδή να έχεις με ένα ευγενικό θράσος που το λέω, δηλαδή να γνωρίζεις, να προωθείς τη δουλειά σου, αλλά με σεβασμό κιόλας, έτσι, να μην γινόμαστε γλιώδεις. Έτσι, είναι το βασικό. Συνήθως όταν στέλνουμε cold demos που λέμε οι cold calls, δεν έχουν πώς το λένε, αποτέλεσμα. Ειδικά και τους νέους λέω, να βρίσκετε νέους δημιουργούς, ειδικά άμα κάνουν short films, να αρχίσετε να κάνετε για να εξασκείτε κιόλας τον συγχρονισμό στην εικόνα. Είναι πολύ σημαντικό. Έτσι, γιατί πολλές φορές μου έρχονται παιδιά και με ρωτάνε, άκου αυτό το κομμάτι, μπορώ να γράψω film music. Film music, style, μπορεί αρκετοί να γράψουν, έτσι. Film music όμως, το art of film music είναι να γράψεις 30-40 σκηνές σε μία ταινία, να υπάρχει ένα arc, μία αλληλουχία, ένα δέσιμο, ένα cohesiveness της μουσικής, κάτω από τα directions του director και probably του studio,
και σε συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Αυτό είναι το film music. Οπότε, κάποιος για να πούμε ότι μπορεί να γράψει film music, πρέπει να εξασκείται σε αυτό το πράγμα. Σε deadlines, να είναι ανοιχτός να παίρνει οδηγίες και φυσικά να είναι πολύ καλός σε συνεργασία με πολλούς ανθρώπους. Έτσι. Το πρώτο και βασικό, αν θέλετε να γίνετε film composer, είναι το ego σας να το αφήσετε έξω από την πόρτα. Έτσι. Είναι μια δουλειά πάρα πολύ όμορφη, αλλά μην ξεχνάτε ότι είστε part of a bigger, much bigger team. Έτσι. Και αυτός που είναι ο leader είναι ο σκηνοθέτης. Πρέπει να συνεργάζεστε, πρέπει να τον ακούτε, πρέπει να μάθετε μέσα από την εξάσκηση πώς να μεταφράζετε αυτά που λέει ένας σκηνοθέτης, γιατί οι σκηνοθέτες πολλές φορές δεν είναι musically trained. Έτσι, οπότε μπορεί να λένε «δώσε μου ένα μπλε». Άντε τώρα, πήγαινες, τι είναι το μπλε. Έτσι. Αλλά μέσα από τη συζήτηση μπορείς να το βρεις. Οπότε, το θέμα είναι αυτό. Επίσης, άμα κάνετε ένα working relationship με έναν σκηνοθέτη και είναι καλό, θα ξανάρθει σε εσάς. Και αν κάποιος σκηνοθέτης ανεβεί, πάρει μια μεγάλη ταινία, hopefully, δεν είναι στα χέρια του πάντα, αν μπορεί να σας τραβήξει μαζί του. Έτσι. Γιατί συνήθως όταν κάποιοι σκηνοθέτες νέοι ανεβαίνουν απότομα επίπεδο, έρχεται το στούντιο και του λέει «Ναι, σου δώσουμε, αλλά πρέπει να διαλέξεις ποιον θα πάρεις. Θα πάρεις τον director photographer, τον editor, τον composer, θα το διαλέξουμε εμείς». Αλλά και αυτό είναι ένας τρόπος. Τώρα, πώς ξεκινάμε, πώς εγώ δουλεύω για την... το παλιό μου το στουντιάκι στο Λος Άντζελες. Τι ωραία. Είδατε τη Θεσσαλονίκη, έχω screenshot. Τώρα το προσκρίνω. Ωραία. Λοιπόν, σενάριο versus εικόνας. Εγώ τα διαβάζω τα σενάρια. Αποφεύγω να γράψω μουσική από το σενάριο. Είναι λίγο επικίνδυνο για μένα. Γιατί έχετε ακούσει την έκφραση που λένε «Ωραία η ταινία, αλλά το βιβλίο ήταν πολύ πιο ωραίο». Σωστά. Είναι ένα άδικο comparison αυτό το πράγμα. Γιατί το βιβλίο το διαβάζετε όση ώρα θέλετε, είστε σε καλό mood, οπότε σε μπορεί να σας πάρει και ένα μήνα. Δεν έχετε budget, μπορείτε να σκεφτείτε ό,τι θέλετε. Καταλάβατε. Εγώ αρκετές φορές όταν έγραψα, πολύ λίγες φορές έγραψα από το σενάριο, μετά όταν ήρθε η ταινία είπα, no. Μία φορά έχασα και τη δουλειά. Εγώ γίνομαι inspired από το film. Δηλαδή πρέπει να δω τα πρόσωπα των ηθοποιών, το σκηνοθεσία, το movement της κάμερας, τα colors, αν και δεν είναι τα τελικά σε μια ταινία, μετά γίνεται χρωματίζεται η ταινία. Όλα αυτά με βοηθάνε για να μπω στο mood και να τη δω την ταινία. Οπότε αυτό είναι πολύ σημαντικό για μένα. Λοιπόν, να σας δείξω ένα σενάριο έτσι για όσους δεν ξέρετε. Συνήθως τα σενάρια, εντάξει, πάμε στη δεύτερη σελίδα. Έτσι έρχονται σε εμάς. Αυτό είναι ένα software που χρησιμοποιούν οι σεναριογράφοι. Είναι πολύ περιγραφικά. Και τα σενάρια συνήθως αντικατοπτρίζουν 1 λεπτό η σελίδα. Δηλαδή, αν σας έρθει ένα σενάριο 120 σελίδες, περίπου στα 120 λεπτά θα είναι η ταινία, χωρίς τα credits. Λοιπόν, πάμε λίγο στη διαδικασία, να σας πω. Πώς γράφει τη μουσική σε μια ταινία. Λοιπόν, όπως είπα, εγώ βλέπω την ταινία αρκετές φορές στην αρχή. Έχετε ακούσει αυτές τις μέρες εδώ πέρα για το temp score, σωστά. Ξέρουμε τι είναι το temp score. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Άλεξ. Λοιπόν, το temp score είναι, πάμε στο επόμενο, είναι η μουσική που βάζουν πριν έρθει σε εμάς, στους composers. Οι composers, να πω και εδώ, συνήθως ξεκινάμε τη διαδικασία μας στο τέλος μιας ταινίας. Συνήθως. Αν έχεις κάποιο working relationship με τον director από πριν, μπορεί να μπεις και πιο νωρίς. Και το temp score το κάνουν οι music editors. Τι κάνουν οι music editors? Έχουν ένα τεράστιο... Υπάρχει ένας χώρος στο cloud, το πω έτσι, που έχουν access σε όλα τα tracks, σε πάρα πολλά scores, με τα stems, με τα ξεχωριστά κανάλια και συνθέτουν ένα score για την εικόνα, για να μην είναι γυμνή εικόνα, το βλέπουν οι παραγωγοί και να υπάρχει μια ροή και σύμφωνα με τις επιθυμίες του σκηνοθέτη. Συνεργάζεται ο music editor. Είναι μια πάρα πολύ δημιουργική δουλειά.
Έτσι. Πολύ δύσκολη δουλειά. Και ο music editor, που πρέπει να το πούμε αυτό, πρέπει να έχεις ένα πολύ καλό music editor, γιατί σε βοηθάει πάρα πολύ στο process και με το studio, αλλά και στο process του composition. Λοιπόν, οπότε υπάρχει το temp score. Εγώ συνήθως όταν μου στέλνουν την ταινία, και εσείς μπορείτε να το κάνετε αυτό, μπορείτε να πείτε, αν θέλετε τα tracks ξεχωριστά, να στείλουν ξεχωριστά το διάλογο, ξεχωριστά τα effects, ξεχωριστά το score, το temp score. Οπότε να το κάνετε mute στην αρχή. Ή αν δεν έχετε αυτή τη δυνατότητα, μπορείτε να τους πείτε να το στείλουν στο δεξί κανάλι, για τους composers λέω, και στο αριστερό διάλογο και production, οπότε μπορείτε να το κεντράρετε αυτό, να κάνετε mute το δεξιά. Οπότε θα ήταν καλό στην αρχή να δείτε την ταινία χωρίς το temp score. Έτσι. Να τη δείτε μια-δύο φορές, μπορείτε να κάνετε και το. Θα πάμε στο spotting session. Μόνοι σας περίπου που νομίζετε, να κρατάτε σημειώσεις που νομίζετε που θα μπει. Αυτό είναι μια προετοιμασία πριν πάμε στο αληθινό στο spotting session, που κάνω εγώ. Λοιπόν, και μετά ανοίγουμε το temp score και το ακούμε τι μας έχουν ετοιμάσει. Έτσι. Το οποίο, λέω, μπορεί να αποδειχτεί ως ένας τέλειος σύμμαχος ή ένας εχθρός της πρωτοτυπίας. Εμένα μου αρέσει το temp score, με βοηθάει. Γιατί με βοηθάει, γιατί έχω... με πολλούς σκηνοθέτες έχω επικοινωνία καλύτερη, δηλαδή μου εξηγεί. Ένα temp score δεν σημαίνει ότι κάνει αυτό το πράγμα. Δες πώς αυτή η μουσική κάνει serve την εικόνα. Και θέλω αυτό το feeling που βγάζει, μην γράψει την ίδια μουσική, αλλά αυτό το feeling θέλω να μου γράψει και εσύ, μου λένε οι σκηνοθέτες. Έτσι. Αυτό είναι πολύ καλό. Υπάρχει ο κίνδυνος, επειδή πολλές φορές το μοντάζ κρατάει για πάρα πολύ καιρό, ο σκηνοθέτης να το ακούει ξανά και ξανά και ξανά και εσύ να πας να γράψεις κάτι και να σου πει δεν είναι όμως σαν το temp, δεν είναι σαν το temp. Και εκεί, άμα τελειώνει ο χρόνος και πρέπει να παραδώσεις, λες, ok, fine, και κάνεις κάτι στα όρια να μην μηνυθείς, βέβαια, έτσι, εντάξει. Αλλά γενικά το temp score είναι για μένα βοηθητικό, βοηθάει. Και νομίζω, έχω γράψει πάρα πολλές φορές μουσική εντελώς διαφορετική από το temp score, αλλά έδινε το ίδιο feeling και ο σκηνοθέτης ήταν πάρα πολύ ευχαριστημένος. Μία συμβουλή στους συνθέτες, αν υπάρχει ένα θέμα με το σκηνοθέτη σας για το temp score versus your original composition, αυτό που μπορείτε να του πείτε είναι ωραία. Μην το ξανακούσεις το temp score, μην ακούσεις 2-3 μέρες τίποτα και πάρε το δικό μου και άκου το 2-3 μέρες. Να κάνει sync-in που λέμε. Και να το δει, μπας και μπορεί να λειτουργήσει αυτό. Έτσι. Και αυτό είναι ένας τρόπος. Όπως σας είπα, θέλω να μιλήσω λίγο για το music editor παραπάνω. Ο music editor είναι αυτός που κάνει το temp score, δεν είναι όμως μόνο αυτή η δουλειά του. Είναι και τα αυτιά σου και τα μάτια σου στο editing room. Άμα κάτι πρέπει να αλλάξει από το μοντάζ και εσύ συγχρόνως δουλεύεις την ταινία, θα σε ενημερώνει για τις αλλαγές στην εικόνα, που εμείς, όπως ξέρετε, όταν γράφουμε μουσική στην ταινία, γράφουμε συνήθως με ακρίβεια στο καρέ. Οπότε, άμα έχω γράψει εγώ ήδη μία σκηνή 3,5 λεπτών και έχουν αλλάξει 10 καρέ κάπου, θα έρθει ο music editor και μου πει: εδώ φάγαμε 10 καρέ, πρέπει να κάνουμε ένα adjustment. Πριν να πάω να ηχογραφήσω, έτσι. Και είναι και ο άνθρωπος ο οποίος μετά θα πάρει όλες τις ηχογραφήσεις και θα πάει στην τελική μίξη της ταινίας και σε αντιπροσωπεύει εκεί πέρα, γιατί συνήθως εμείς στην τελική μίξη της ταινίας δεν τους πολύ αρέσει τους mixing engineers να πηγαίνουμε, γιατί μπορεί να λέμε λίγο παραπάνω μουσική, παρακαλώ. Είναι και αυτό, θα το συζητήσουμε. Αλλά ο music editor είναι πάρα πολύ σημαντική δουλειά γενικά στις ταινίες και πρέπει να βρεις έναν να συνεργάζεσαι πολύ καλά και να είναι ο σύμμαχός σου, είναι με το μέρος σου. Λοιπόν, πότε ξεκινάει επίσημα το scoring μιας ταινίας. Το scoring μιας ταινίας ξεκινάει με το spotting session. Τι είναι το spotting session? Λοιπόν, το spotting session είναι μια συνάντηση που κάνουμε με τον σκηνοθέτη, τους παραγωγούς και το music editor για να συζητήσουμε τα εξής βασικά πράγματα. Ποιο θα είναι το ύφος του score, τι θέλουμε, θέλουμε action, θέλουμε love, εντάξει, εξαρτάται από την ταινία βέβαια, εννοείται, αλλά μιλάμε για το ύφος του score και εδώ τώρα έβαλα και το instrumentation, αυτό έχει προεπαφαστεί, αυτό το έβαλα λίγο για να
το θυμηθώ και για εγώ, το γιατί budget. είναι για το budget ουσιαστικά. Ανάλογα με το budget, μιλάτε και με διαφορετικούς όρους, έτσι. Είναι άλλο να έχεις πάρα πολλά λεφτά, αν χρειάζεται ορχιστρικό σκορ, να γράψεις για μεγάλη ορχήστρα ή για μια μπάντα που μπορεί να πάρει πάρα πολλές μέρες ηχογράφησης ή να κάνεις πολλά pre-records. Και άλλο, αν δεν έχει μεγάλο budget, και να κάνεις ένα πολύ μικρό σκορ. Οπότε αυτό μάλλον θα κάνει reflect, θα ακούγεται και στο temp. Έτσι. Δεν θα σας βάλουν Star Wars και θα σας δώσουν πολύ λίγα λεφτά για σφυρίχτρα τρίγωνο και χτυπάτε ένα ποτήρι. Έτσι, αυτό δεν συνάδουν μεταξύ τους. Είναι... τέλος πάντων, ναι, πάνε μαζί. Το άλλο που συζητάς, το βασικό, σε ποιο σημείο αρχίζει και τελειώνει η μουσική στην κάθε σκηνή. Διαλέγουμε ποιες σκηνές θα μπει η μουσική σύμφωνα με το temp. Πάμε στο επόμενο, Άλεξ. Λοιπόν, έχουμε time code. Στις ταινίες πάντα έχουμε ένα time code. Αν έχετε δει ταινίες, υπάρχει πάντα ένα νουμεράκι. Το πρώτο νούμερο που βλέπετε είναι η ώρα, το δεύτερο είναι τα λεπτά, το τρίτο είναι τα δευτερόλεπτα και το τέταρτο είναι τα καρέ. Έτσι, 24-25, ανάλογα αν είναι κινηματογράφος TV. Το πρώτο που βλέπετε δεν είναι η μία ώρα της ταινίας. Συνήθως, όταν ξεκινάει μια ταινία, την ξεκινάμε στη μία ώρα. Τώρα είναι λίγο complicated να σας πω τι είναι τα reels. Είναι μία ώρα. Αν μετά από 20 λεπτά συνήθως πάμε σε 2 ώρες, μετά είναι 20 λεπτά συνήθως τα reels. Και πάμε λιγάκι και στο επόμενο. Και τη θεματολογία. Λοιπόν, η θεματολογία είναι τι θέματα θα χρησιμοποιήσουμε. Θα χρησιμοποιήσουμε θέματα. Μπορεί να μην χρησιμοποιήσουμε θέματα. Μπορεί όμως να χρησιμοποιήσουμε. Τα θέματα τι θα αντιπροσωπεύουν. Μπορεί να αντιπροσωπεύουν έναν χαρακτήρα. Τι άλλο. Έναν τόπο. Μία σχέση, μία κατάσταση, κάτι. Το θέμα δεν χρειάζεται να είναι μελωδικό Lawrence of Arabia τύπου. Μπορεί να είναι και μοτιβικό, να είναι 2 νότες. Ποιες είναι οι πιο γνωστές 2 νότες που ξέρουμε. Το Τζος. Και βγαίνουμε από τη θάλασσα όταν τα ακούμε, έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι το λεγόμενο leitmotiv που λέμε, ότι αυτό το χρησιμοποιούμε συνήθως να κάνουμε πολλές φορές visually, να κάνουμε κονέ τον χαρακτήρα με το leitmotiv, ή πολλές φορές δεν χρειάζεται να είναι. Μπορεί να κάνουμε reference, να παίξουμε το θέμα του, αλλά να μην είναι στη σκηνή. Κάπως να τα συνδέσουμε έτσι. Και μετά μιλάμε για το schedule, το delivery, πότε πρέπει να παραδώσουμε. Αυτό είναι, πώς λέμε, μαύρος τείχος, έτσι, δεν το περνάμε ποτέ, ειδικά σε μεγάλα productions, αν έχουν κλείσει dubbing stage, δηλαδή εκεί που μαζεύονται, γίνεται η τελική μίξη του ήχου, που είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα, διάλογος, εφέ, μουσική, εκεί πρέπει να έχεις κάνει delivery. Δεν μπορείς να το χάσεις αυτό, κοστίζει πάρα πολλά λεφτά και άμα το χάσεις, χάθηκες. Είναι νόμος αυτό το πράγμα. Πάμε λίγο και στο επόμενο. Και εγώ, να σας πω, όταν θα κάνετε ένα meeting με έναν director, για να κάνετε spotting, το spotting είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι για μένα η βάση που ξεκινήσουμε μια ταινία. Γιατί παίρνουμε το τρενάκι μας και το βάζουμε πάνω σε μια ράγα. Έτσι. Και λέμε, OK, πρέπει να πάμε εκεί, πρέπει να δεις πόσα cues έχεις, πόσα λεπτά έχεις να συνθέσεις, τη θεματολογία. Είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά. Ξέρω ότι άκουσα και προηγουμένως συνομιλητές ότι είναι πιο ελεύθερο, πρέπει να σκέφτεσαι. Εννοείται αυτό. Έτσι, ότι πρέπει να σκεφτόμαστε ελεύθερα, compositionally. Αλλά έχουμε να κάνουμε με ένα production και πρέπει να υπάρχει κάποιος μπούσουλας που λέμε. Έτσι. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Συνήθως εγώ στα meeting αυτά έχω ένα tape recorder ή μια βιντεοκάμερα. Ρωτάω πριν και τα ηχογραφώ αυτά τα meetings. Γιατί όταν δουλεύεις σε μια ταινία 10-12 εβδομάδες, έτσι, και έχεις να γράψεις 70 λεπτά μουσικής και μιλάς για το κάθε cue με πολλή λεπτομέρεια, το spotting session μπορεί να πάρει και 2 μέρες. Έτσι. Τι γίνεται. Μπορεί ο director να σου πει Κώστα, θέλω... και έχω κάποιον που κάνει... πώς το λένε. Γράφει. Ναι. Αλλά γράφει, τους διαλόγους γράφει, έτσι. Δεν γράφει γενικές ιδέες. Κάνει dictation. Γιατί εγώ μετά πάω στα notes μου και βλέπω. Θέλω εκεί να είναι, ρε παιδί μου, πάρα πολύ συναισθηματικό. Είναι αλλιώς όταν το δεις πώς θα το πει, και άλλο να διαβάζεις πάρα πολύ συναισθηματικό. Έχει διαφορά τεράστια.
πώς εκφράζει τους σκηνοθέτες. Τους ρωτάς και εγώ κάθε φορά κόβουμε τα βίντεο με το team μου για το κάθε Q, οπότε όταν πάω πίσω, όταν πάω να ξεκινήσω ένα Q, διαβάζω τα spotting notes, βλέπω το βίντεο και ανάλογα κάνω approach την σκηνή. Ωραία. Τι έχουμε μετά, για να δούμε, μετά το spotting. Ωραία. Εδώ θέλω να σας δείξω, εδώ υπάρχει ένα πρόγραμμα για τους συνθέτες, υπάρχει το QDB. Αυτό είναι πώς κρατάω, είναι από το Maestro, μια σειρά που έχω κάνει εδώ στην Ελλάδα. Λοιπόν, εδώ είναι το episode 1. Δέστε πώς ονομάζουμε τα cues πάντα με 1. M01. Αυτό είναι το πρώτο real που λέμε, η πρώτη ώρα. Έτσι, το M είναι music. Το πρώτο real, πρώτο cue που έχω εγώ, μουσική. Εδώ δεν συμπεριλαμβάνω εγώ τα τραγούδια. Συνήθως συμπεριλαμβάνονται. Ένας music editor βάζει και τα τραγούδια σε αυτή την αλληλουχία. Ονομάζω τα titles των cues πάρα πολύ περιγραφικά. Μην πάτε fancy και... ξέρετε, περιγραφικά. Γιατί, για να θυμάστε ποια είναι η σκηνή. Χαράλαμπος appears on Spiros Imagination. 1M10. Έχω το duration που βγαίνει από το in time, out time, και εδώ έχω comments που λέω, μερικά comments που κρατάω, και εδώ ακριβώς είναι πολύ σημαντικό να γράψετε in notes, out notes. Τι σημαίνει αυτό? Το EOL σημαίνει end of line. Δηλαδή μετά που είπε όλα όπως πρέπει, εκεί θα μπω, το time code. Και γράφω cut to oven. Εκεί θα βγω. Αυτό γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί αυτό το time code εδώ πέρα, εάν κάνουν re-edit την ταινία, θα αλλάξει. Και αν δεν έχεις αυτό εδώ, περιγραφικά, χάθηκες. Οπότε αυτό είναι πάρα πολύ important. Έτσι, για τους συνδέτες λέω, παιδιά, να γράφετε και περιγραφικά τι συμβαίνει σε εκείνο το time code, σε εκείνο το version του cut που σας έχουν στείλει. Γιατί μπορεί να πάει το time code να την αλλάξουν το σκηνή, να την βάλουν πιο κάτω. Οπότε αυτό θα σας δώσει ακριβώς το description. Έτσι. Αυτό είναι από μία σειρά. Πάμε στο επόμενο clip. Εδώ είναι από μία ταινία που έχω κάνει το Love and Gelato για ένα romantic comedy. Εδώ είναι αυτό που σας λέω, τα reals. Real 1, real 2, real 3. Είναι ένα 20 λεπτά. Χωρίζονται οι ταινίες. Κάνουν reals. Τα reals παλιά ήταν οι μπομπίνες που λέγαμε, γι' αυτό τα χωρίζανε σε reals, γιατί το φιλμ ήταν πολύ βαρύ. Οπότε για να αλλάξουν την μπομπίνα, τα κόβανε τα films μέχρι 20 λεπτά. Το κάθε real, την κάθε μπομπίνα, έτσι. Να ξέρετε ότι, άμα έχετε δει παλιές ταινίες, πάνω σε κάποια φάση δεν έκανε μια τρύπα. Εκεί άλλαζε η μπομπίνα και πήγαινε από το πρώτο real στο δεύτερο real. Δεν είναι πάντα 20 λεπτά. Βλέπουν πόσο ταιριάζει η σκηνή, μπορεί να είναι 18 λεπτά, 17, πάνω από 20 όμως όχι. Στην παλιά εποχή, που πρόλαβα εγώ, το έζησα αυτό το transition, απαγορευόταν να γράψουμε, νομίζω, από μονό σε ζυγό real μουσική, γιατί θα κοβόταν ο ήχος. Δεν μπορούσαμε να γράψουμε. Δηλαδή, ακόμα και το παμ, το ring out, έπρεπε να το είχαμε καθαρίσει. Η δουλειά του music editor το καθάριζε. Έτσι. Λοιπόν, και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό software που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να κρατάτε track του σιδηρόδρομου. Έτσι. Εδώ αυτά που λέει completed έχει πάρα πολλά διαφορετικά. To write, to revise, γιατί υπάρχουν και revisions. Έτσι. Και τα λοιπά, και τα λοιπά, και τα λοιπά. Και στο τέλος, μία μέρα, τι ωραία μέρα, είναι όταν όλα είναι πράσινα. Έτσι. Και το σκορ εκεί απάνω το βλέπετε που λέει 56 και 49 είναι done, 100%. Αυτό είναι το... Τέλειο. Και μετά σε παίρνουν, πρέπει να αλλάξουμε κάτι. Λοιπόν, οπότε αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάμε στο επόμενο. Και τι βλέπω, το έχω και εδώ. Ναι, εδώ πάλι ένα πολύ, έτσι, μια λεπτομέρεια. Τα κάθε επεισόδια μου είναι ξεχωριστά. Για να τα έχω, από εδώ βγάζουμε και το λεγόμενο Q-sheet που θα σας εξηγήσω αργότερα τι είναι. Ωραία. Φεύγουμε από το spotting. Έτσι. Κατά τη διάρκεια του spotting, εγώ μπορεί να πω στον σκηνοθέτη και τον παραγωγό, ένα λεπτό. Πάω μέσα. Αν μου έρθει κάτι. Έχω ένα recorder. Παίζω κάτι στο πιάνο, μια ιδέα. Κάνω mumbling. Είναι για τον Γιάννη που πήγε να ταΐσει τις κότες. Κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω. Οτιδήποτε. Μπορεί την ώρα που είδα την πρώτη φορά την ταινία. Οτιδήποτε ιδέα σας έρχεται στο μυαλό, recorded.
Μπορεί να είναι... That's it. Nothing. Οτιδήποτε και κραυγές και οτιδήποτε. Record it. You never know. Μπορεί να είναι τρομερά useful για μετά. Λοιπόν, εδώ είμαι με 2 σκηνοθέτες στο πάλι στούντιό μου, ναι, χρόνια παλιά. Λοιπόν, και αυτό που είπα, ότι τις αρχικές ιδέες περμένουν στο πιάνο, σε ό,τι όργανο παίζετε, κιθάρα, φλάουτο, τρομπέτα, οτιδήποτε, percussion, ή αν χρησιμοποιείτε sequences που χρησιμοποιούμε, να έχετε, να βάλετε κάτι strings, οτιδήποτε. Οπότε να γράψουμε, διότι εκεί θα μπούμε, θα σας πω λίγο για τα mock-ups, πώς πρέπει να κάνουμε καλά mock-ups για να καταλάβει ο σκηνοθέτης τα βασικά, μελωδία, το ρυθμό, πάνω σε μια σκηνή, την αρμονία, το tempo, τα πάντα, έτσι. Γιατί όταν γράφουμε για μια σκηνή, να ξέρετε αυτό που λέμε στο spotting session, δεν λέμε μόνο από πού, και αυτό, συγγνώμη, παράληψη, δεν λέμε μόνο από πού θα μπει και πού θα βγει. Και πώς θα κάνει άρκη μουσική. Πού θα ανέβει, πού θα κατέβει, πού θα μπορεί να παίξουμε αντίθετα από αυτό που βλέπουμε ή να παίξουμε παράλληλα. Είναι πάρα πολλές συζητήσεις γίνονται. Έτσι. Και όλα αυτά, να ξέρετε, μπορεί τελικά να μην γίνουν μετά. Δηλαδή, κατά τη διάρκεια, καθώς κάνει scoring, να πούνε τελικά αυτά που λέγαμε δεν ταιριάζουν και τα αλλάζουμε. Αλλά τέλος πάντων όλα αυτά καταγράφονται. Το πώς θέλουμε να κάνει flow η μουσική. Γιατί λέω το spotting είναι πάρα πολύ σημαντικό και επανέρχομαι. Γιατί υπάρχει, όπως έχει και προαναφερθεί, και το silence. Να μην κάνουμε overload μια ταινία με μουσική. Συμφωνούμε σε αυτό. Έχετε, λοιπόν, θα σας δώσω 2 παραδείγματα, τα οποία εμένα μου έχουν μείνει στο μυαλό, όχι εδώ ακόμα, ναι, τα οποία μου έχουν μείνει στο μυαλό πάρα πολλά χρόνια και λειτουργούν φανταστικά. 3 παραδείγματα θα σας πω. 1. Η σκηνή του Saving Private Ryan, με το που ξεκινάει. Το έχετε δει, ποιος το έχει δει? Ναι, παλιό. Ναι. Ωραίο. Γίνεται αυτή η απόβαση φανταστική. Φανταστικός ήχος, όλο καταπληκτικά, έτσι. Δεν υπάρχει μουσική. Έτσι, η ταινία. Συμπτωματικά, μία άλλη ταινία του Tom Hanks, μπορείτε να μου πείτε μεγάλο μέρος της που δεν είχε μουσική? Ποιο? Μπράβο. Ο Ναυαγός. Από τη στιγμή που πέφτει στο νησί, που ξεβράζεται στην παραλία, μέχρι τη στιγμή, το λέω για να τριχιάζω, παιδιά, έτσι. Είναι τρομερή σκηνή, που φεύγει με την σχεδία, γιατί έχει κάνει ένα attempt, δεν του έχει βγει, ξαναγυρνάει και φεύγει τελικά και γυρνάει και κοιτάει το νησί και μπαίνει το πιο απλό πράγμα, μπαίνουν κάτι στρίξ καταπληκτικά. Ήμουνα μέσα στην αίθουσα, θυμάμαι, το έβλεπα σε μια πολύ μεγάλη αίθουσα στο LA, το Chinese Theater, που είναι τεράστιο θέατρο. Εκεί την πήρα χαμπάρι, δεν υπήρχε μουσική. Και λειτουργεί φανταστικά. Ακόμα και τα end titles του Ναυαγού είναι συγχορδία, ησυχία, θάλασσα, συγχορδία. Εντάξει, είναι μια... Όπως και το Signs, αν έχετε δει, με το Mel Gibson, του Shyamalan, την ταινία. Την έχετε δει? Το Signs, τέλος πάντων, είναι στη μέση βράδυ, σε ένα cornfield. Είναι ένα χωράφι με καλαμπόκια, με ένα φακό. Είναι front shot από εδώ πέρα, τον παίρνει η κάμερα και είναι scary όλο αυτό. Και θα περιμένεις να ακούσεις μουσική. Και δεν ακούς μουσική. Ακούς μόνο τον της νύχτας. Που αν ήμασταν σε ένα όχι χωραφό, νύχτα, δεν θα ακούγαμε μουσικούλα από πίσω. Έτσι, καμιά φορά, έστω και το scary music, λίγο όπως τα λέμε, τα κάνει sweetified. Λίγο τα γλυκαίνει, τα μελώνει. Και με άσχημο. Αλλά είναι πολύ σημαντικό να αποφασίσουμε πού θα μπει και πού θα βγει η μουσική, γιατί αλλιώς, άμα είναι συνεχόμενη, είναι σαν να μένετε δίπλα σε ένα αεροδρόμιο και μετά από 5 μέρες μετακομίσετε δίπλα σε ένα αεροδρόμιο και μετά από 5 μέρες δεν τα ακούτε τα αεροπλάνα. Έτσι. Γίνεται part of your, daily routine. Ωραία. Λοιπόν, να πάμε λίγο πιο... Μαέστρο. Mock-ups, Μαέστρο. Τι έχεις μετά? Κάτι βιντεάκια έχεις? Μαέστρο, ναι. Λοιπόν, εδώ έχω κάνει μια σειρά εγώ του Χριστόφορου Παυγαλιάτη, Maestro in Blue λέγεται στο Netflix Worldwide. Εδώ το έχουμε Maestro. Έγινε αυτή η τελευταία στιγμή αλλαγή και μπήκε το in Blue, γιατί μία στο δισεκατομμύριο και συνέβη.
Το Netflix έβγαλε την ίδια χρονιά την ταινία Μαέστρο. Φοβερό, ναι. Και μας είπε πρέπει να αλλάξει τον τίτλο. Δηλαδή, what are the chances, έτσι. Και το κάναμε Maestro in Blue. Λοιπόν, τι θα κάνω εδώ, θα σας δείξω. Θέλω λιγάκι να σας δείξω πώς... τι θέλω να σας δείξω. Τα θέματα. Πώς χρησιμοποιούμε ένα θέμα. Πολλές φορές, εδώ έχω ακούσει... Θέλω πρώτα απ' όλα να ξεκαθαρίσω κάτι. Εγώ θα σας πω πράγματα σύμφωνα με τις εμπειρίες μου. Δεν σημαίνει ότι είναι το σωστό. Έτσι. Θα σας πω τις εμπειρίες μου. Ακούσαμε πάρα πολύ φανταστικούς δημιουργούς τις προηγούμενες μέρες, οι οποίοι έχουν εμπειρίες από Ελλάδα, παρόλο που είναι ελληνικό το project, αλλά δουλεύω με άλλο mentality εγώ, όπως έχω μάθει, που είναι τρομερό αυτό που συμβαίνει και με τους άλλους ομιλητές, που υπάρχει αυτή η διαφορετικότητα και πώς κάνουμε approach ο καθένας. Έτσι θα βρείτε και εσείς στον δρόμο σας πώς θα κάνετε approach. Όλα αυτά που θα παίρνετε από όλους μας που μιλάμε, δεν χρειάζεται, τα παίρνετε και τα κάνετε, τα αφομοιώνετε και τα δουλεύετε. Λοιπόν, και θέλω να σας δείξω πώς χρησιμοποιείτε ένα θέμα. Εδώ, όπως έχω πει, πολλές φορές στην Ελλάδα λένε «Α, έχω γράψει αυτό το θέμα» και μετά το βάλα εκεί, verbatim. Αυτό είναι επικίνδυνο πολλές φορές. Γιατί όταν γράψεις ένα θέμα, γενικά, είναι πολύ ωραίο. Αλλά μετά όταν το δουλεύεις στη σκηνή, για μένα είναι... Αν μπορεί να χρησιμοποιηθεί και ταιριάζει με τη σκηνή φανταστικά και χρονικά κιόλας, το πιο σημαντικό, έτσι, καταπληκτικό. Γιατί η επανάληψη βοηθάει στο να μείνει, πώς το λένε, στο memory του τηλεθεατή. Οπότε, εγώ όμως, I'm a sucker που λένε, δηλαδή τρελαίνομαι να έχω ένα θέμα και μέσα στην ταινία να το αλλάζω τα φώτα. Δηλαδή να το χρησιμοποιώ σε διαφορετικά versions, αν μπορώ, έτσι, ώστε στο τέλος στοχεύω, αν υπάρχει κανένα, πώς το λένε... Γκράντε σκηνή, κάτι, κορύφωση της δραματουργίας, έτσι, και μπορώ να το χρησιμοποιήσω εκεί πέρα, να κάνω εκεί ένα ωραίο, ή αν μου επιτρέψει το στούντιο και έχω χρόνο, στο end titles να κάνω και μια σουίτα. Αυτό, τα end titles για τους composers που δεν είναι πια πολύ συνήθες, παλιά ήταν η τούρτα μας. Γιατί δεν υπήρχε τίποτα, κανένα direction, γράψε ό,τι γουστάρεις, να τελειώνουμε. Και μπαίναμε εμείς και έτσι. Πολλές φορές πολλοί composers αρχίσαν από το end titles. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς χρησιμοποιούμε ένα θέμα. Έτσι. Λοιπόν, και να μην ξεχνάμε, film composing πρέπει να πάντα, δεν ακούμε μόνο τη μουσική μας, είμαστε δραματουργοί. Πρέπει να λέμε την ιστορία, να βοηθάμε το film. Έτσι, δεν είμαστε εδώ πέρα να πούμε «Δες τι έγραψα». Έτσι, ποτέ. Αυτό είναι, βοηθάμε πάντα το film. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Το πρώτο. Εδώ είναι το μαέστρο, το theme. Πώς το έπαιξα την πρώτη φορά. Στο sequencer μου, έτσι. Περιμένω λίγο. Πολύ basic, είδατε. Τίποτα, απλά. Κάτσα και μάλιστα επειδή μου αρέσει να δουλεύω βράδυ, γιατί έχει σκιά, αυτό είναι περίπου 4 ώρα το πρωί. Έτσι. Ωραία. Πάμε να ακούσουμε ακριβώς το διπλανό. Εδώ έχω τη φαϊνή ιδέα να βάλω και ένα βιολί. Από Σύνθια. Προετοιμαστείτε. Τέσσερις ώρα το πρωί σου πάρω τηλέφωνο. Ωραία. Κάτι γάτες τσίριζαν εκεί στο ΕΛΕ. Εδώ έχω κάνει ένα edit για να δείτε τα full strings που χρησιμοποίησα. Mock-up, έτσι. Όλο είναι από τέτοιο. Ωραία. Σούπερ. Αυτό, εγώ το έστειλα στο Χριστόφορο να το ακούσει. Και τα δύο.
Και τα δύο. Του Χριστόφορου του αρέσουν πάρα πολύ να ακούει πρώτα σε σολοπιάνο τα θέματα. Έτσι. Και μετά έβαλα τα strings. Ας πούμε τη δουλειά με τον Χριστόφορο την πήρα. Γιατί το πήρα τηλέφωνο εγώ ίδιο. Ναι, δεν μας το πες αυτό, αλλά μην το κόψουμε. Το πήρα εγώ τηλέφωνο ο ίδιος όταν έκανε το Αν. Μου είχαν πει ότι κάνει την ταινία του. Ήξερα ότι είναι ένας άνθρωπος που λατρεύει την κινηματογραφική μουσική. Σήκωσα το τηλέφωνο, τον πήρα και πετάγομαι λίγα, κάνει μια παρένθεση. Και μου είπε, ναι, στείλε μου μουσική, δεν σε ξέρω, στείλε μου μουσική. Και του λέω, του είπα ένα ψέμα, δεν είμαι εκεί που έχω τα files μου, θα στα στείλω αύριο. Και κάθισα 24 ώρες στο YouTube και είδα τις σειρές του, γιατί αν θυμάστε, έκανε τότε κάτι illegal, που κάνανε όλοι οι σκηνοθέτες, βάζανε μουσική από ταινίες κανονικές, έτσι. Και τι είδα, string σε πιάνο, string σε πιάνο, string σε πιάνο, string σε πιάνο, string σε πιάνο. Και είχα πάρα πολλά από αυτά και live ηχογραφήσεις, οπότε that's how I got the job. Έτσι. Λοιπόν, και πάμε λιγάκι. Τώρα θα σας δείξω πώς χρησιμοποιούμε το θέμα. Πώς το χρησιμοποίησα. Πάμε... Αυτή η σκηνή είναι η πρώτη φορά που ακούμε το θέμα. Στο πρώτο επεισόδιο. Πιάνο, solo. Το έχω σουλουπώσει, βέβαια. No dialogue, nothing. Straightforward, right? Accompaniment, melody. Εδώ γίνεται λίγο weird γιατί θα αλλάξει το μοντάζ. Ωραία, cool. Ωραία. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κάνω establish το θέμα στο πρώτο επεισόδιο, σχετικά στα 12 λεπτά, όπως βλέπετε, του πρώτου επεισοδίου. Μπαίνει, παίζει στο πιάνο. Τέλειο για μένα αυτό. Θα σας δείξω τώρα δύο σκηνές που χρησιμοποιώ το θέμα κάτω από διάλογο. Έτσι, πάμε εδώ. Δεν ωραίες ώρες στην Αθήνα. Καθόλου. Τη δική μου θέλει να είναι. Στο εύχομαι. Δεν μοιάζει με 46. Είμαι όμως. Λοιπόν, μιλάμε και σήμερα. Δεύτερη φορά. Ωραία, θα γράψω εγώ την παρτιτούρα και θα την κοινωνήσουμε. Νομίζω ότι θα είναι πολύ ωραίο το τραγούδι. Δεν μου το κάνεις εύκολο. Ποιο απ' όλα. Προετοιμάζω, βάζω strings, ξέρω τι έρχεται, δεν ξέρετε και boom. Cut. Strings, full, ζεστό. Σουλτάστο. Simple orchestration. Όλα μαζί. She's confused. Δεν χρειάζεται πάντα να τελειώνουμε σε τονική ή τέτοιο. Μπορούμε να αφήνουμε ανοιχτό. Συνεχίζεται. Άστο. Καλώς. Λοιπόν, Τι κάνετε? θέλω να σας πω... Cool. Θέλω να σας πω... Μπορούμε να το ξαναδούμε. Δεν ξέρω πώς θα μπορούσαμε να το ξαναδούμε λιγάκι. Με πίσω τα βελάκια. Λοιπόν, θέλω να προσέξετε. Τι χρησιμοποιώ. Δεν χρησιμοποιώ πρώτα απ' όλα το accompaniment. Σωστά, κάνω ταν, πανκ. Προσέξτε πού τα κάνω placement, composers. Άμα θέλετε να παίξετε κάτω το διάλογο, πρέπει να σέβεστε το διάλογο. Προχθές άκουσα μία ερώτηση, Κώτη, ήταν στο session σου νομίζω, ναι, που είπε κάποιος, μου είπαν οι καθηγητές μου να βάζω και μετά θα τα βγάλουν τεχνολογία. No. Δεν θα σας ρωτήσει μετά κανείς την τεχνολογία, θα κατεβάσουν τη μουσική κάτω, δεν ακούσετε τίποτα. Έτσι. Respect the dialogue. That's the most important thing. Όπως ένα τραγούδι είναι στίχη, στην ταινία είναι ο διάλογος. Παίζουμε από κάτω και μόνο τότε θα μας ακούσει. Εγώ παλιά έγραφα τις κάλτσες μου από κάτω. Και ήμουν ξυπόλυτος. Και πήγα, πού είναι η μουσική μου, έλεγα. Γιατί είναι τόσο χαμηλά. Γιατί την κατεβάζανε κάτω. Δεν έρχονται από το Κωστάκι, διόρθωσε την αγόρι μου. Δεν είχαν χρόνο. Έτσι. Οπότε πολύ σημαντικό. Προσέξτε τώρα, μπορούμε να το ξαναπαίξουμε. Τι κάνω. Ναι, ένα λεπτάκι. Θα σας πω 2-3 πραγματάκια να προσέξετε. Πάλι. Μιλάει. Παίζουμε το πρώτο σε gap. Μιλάει. Φέρνω τη δεύτερη φράση. Δεν ωραίες ώρες στην Αθήνα.
Παίξε. Άστο. Δίκη μου θέλω να είναι. Στο εύχομαι. Δεν μοιάζει με 46. Είμαι όμως. Παύση. Είμαι όμως. Αφήνω. Τάκ, βάζουμε. Λοιπόν, φτάνει για σήμερα. Δεύτερη φράση. Οπα. Ωραία, θα... Δεν πολεμάω το διάλογο. Παρτιτούρα. Τρίτο. Θα την κοινωνήσουμε. Νομίζω ότι θα είναι πολύ ωραίο το τραγούδι. Ειδικά τα entrances. Δεν σας ενδιαφέρει. Άμα πάρετε το entrance καλό, μπορείτε να το συνεχίσετε μετά. Αλλαγή. Ωραία. Και μετά ακούσαμε. Μετά δεν έχουμε διάλογο. Οπότε, κύριοι, παίξτε. Δικό μου. Ωραίο. Ζωστό. Έτσι. Ωραία. Πάμε στο επόμενο. Τι ωραίο. Στο επόμενο. Αν μπορούμε να πάμε. Το διπλανό. Άλλη χρησιμοποίηση του θέματος. Το ίδιο. Άλλο όργανο. Ναι, και αυτό. Εσύ αισθάνεσαι κάτι για μένα. Την αλήθεια. Ακόμα και αν αισθάνομαι. Είναι αδύνατο να βάζω στο διάλογο. Το καταλαβαίνω. Δεν μου αρέσει, αλλά το καταλαβαίνω. Αυτό όμως με χειρότερα. Έχω counterline που ανεβαίνει προς τα πάνω. Αν πιστέψεις και αυτό θα βοηθήσει. Δηλαδή, εσύ με ακολούθησες μέχρι εδώ για να μου ζητήσεις συγγνώμη. Ναι. Που σου την έδωσες τόσο άγρια. Αισθάνεται απομονωμένος. Εμένα πάντως μου άρεσε πολύ αυτό που έκανα μαζί σου και δεν το Κάνω Το θέμα το κάνω, πώς λέγεται, Αντιστροφή. όχι reverse, πάνω κάτω. Και δεν χρειάζεται να κρύβεις. Αντιστροφή. Λοιπόν, θα την δούμε λίγο τη σκηνή γιατί μιλάω πάρα πολύ και σας κάνω distract. Λοιπόν, θέλω να δείτε την τελευταία της ατάκα. Περιμένω. Λέει την τελευταία της ατάκα, οπότε κάνω και ένα κλείσιμο. Και θα μιλήσουμε λίγο για τα κλεισίματα, τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά. Πάμε λίγο ξανά να τη δούμε. Αυτό είναι και σε δικαιώματα. Με το βαρκάκι, με το μπάνιο, με το βιβλίο. Φοβάσαι να πω ότι είπα την στην παλιά σου. Ναι, και αυτό. Εσύ αισθάνεσαι κάτι για μένα. Την αλήθεια. Ακόμα και αν αισθάνομαι. Είναι αδύνατο να βάζω στο διάλογο. Το καταλαβαίνω. Δεν μου αρέσει, αλλά το καταλαβαίνω. Αυτό όμως με χειρότερα. Εγώ πιστεύω ότι είναι καλύτερα να ξεχάσω το κλειδί και να το πιστώ. Αν πιστέψεις ότι αυτό θα βοηθήσει. Δηλαδή, εσύ με ακολούθησες μέχρι εδώ για να μου ζητήσεις συγγνώμη. Ναι. Που σου την έδωσες τόσο άγρια. Εμένα πάντως μου άρεσε πολύ αυτό που έκανα μαζί σου και δεν το μετανιώνω. Και δεν χρειάζεται να ακολουθήσω. Και κάνω. Ωραία. Λοιπόν, τα κλεισίματα, εδώ που κάνουν τα κλεισίματα και βλέπετε περνάμε στην επόμενη σκηνή, είναι ωραίο καμιά φορά να περνάμε στην επόμενη σκηνή να τη δένουμε. Όταν ηχογραφούμε θα ήταν ωραίο να αφήνουμε μακρές ουρές και θα το σετάρουν στο dubbing stage. Ο sound engineer θα το κάνει σωστά. Έτσι, οπότε όταν ηχογραφείτε είναι ωραίο να αφήνουμε κάποιες, να μην την κόβουμε τη μουσική, να κάνει το τέτοιο, τη συνδετικότητα. Μπορούμε να πάμε digital performer. Ναι. Εδώ θα σας δείξω ακόμα... τι ώρα είναι? Εντάξει, και 5. Πάμε. Το 5. Λοιπόν, ωραία. Ωραία. Πάμε λιγάκι στο DP. Θα δούμε. Βλέπουμε εικόνα. Ωραία. Εδώ θα σας δείξω κάτι για να σας πω κάτι που έγινε. Έγινε ένα ατύχημα μια μέρα στο scoring process. Εδώ θα σας παίξω το θέμα πώς το έχω το θέμα ηχογραφήσει στο τέμπο του με την ορχήστρα. Σωστά. Υπάρχει μια σκηνή η οποία στην οποία παίζει η ορχήστρα το κομμάτι. Η ορχήστρα live τη βλέπουμε στην οθόνη μας. Λοιπόν, εδώ θα σας παίξω εγώ
είπες? Όχι, it's fine. Εδώ. Λοιπόν, εδώ υπάρχει στην εικόνα... Αυτό έχει ηχογραφηθεί από την ορχήστρα που παίζει, εδώ live. Ναι, παίζουνε στο στην σετ. Κέρκυρα. Αλλά αυτό πρέπει να αλλάχτεί. Έτσι, δεν γίνεται. Γιατί, εντάξει, δεν το ξέρουν τα παιδιά και πολύ καλά το κομμάτι. Εντάξει, ωραία. Ωραία. Πρέπει εγώ να γράψω από πάνω. Είμαι έτοιμος να πάω για ηχογράφηση. Για να ηχογραφήσω κάποιες άλλες σκηνές και κανονικά εγώ το tempo που είχα δώσει, γιατί είχα κάνει ένα mock-up εγώ, αυτό που λέμε με strings και πιάνο, για να ηχογραφηθεί η σκηνή. Λοιπόν, αλλά το παίξαμε σε λάθος tempo. Λοιπόν, ο μαέστρος δεν ακολούθησε, δυστυχώς. Εγώ είχα γράψει... Δέστε το με την εικόνα. Τι ωραία, είμαι off, shit, τι κάνω. Λοιπόν, panic. Δεν υπάρχει panic. Όταν έχεις καλό team, δεν υπάρχει panic. Παίρνω το music editor μου τηλέφωνο. Εγώ τυχαίνει να είμαι στην Ελλάδα, αυτός είναι στο Los Angeles, ηχογραφούμε την επόμενη μέρα στη Μπρατισλάβα. Του λέω, πάρε το performance, κάντο κλικ, μέτρησε το, σε τι tempo παίζει, αλλά μιλάμε beat by beat. Για να πάω αύριο με το Pro Tools στο session, με το click track που λέμε, με το μετρονόμο και να ηχογραφήσουμε με την ορχήστρα, όχι μόνο αυτό που ακούσατε στο κανονικό tempo, αλλά και την ορχήστρα, πώς το λένε, pretty accurate, That's it. Ναι, το πρωί. Ναι, κάναμε το tempo μάτι διαφορετικό, οι νότες δεν αλλάξανε, γράψαμε το ίδιο. Λοιπόν, θα κάνω λίγο speed up εδώ πέρα τώρα, γιατί πρέπει να σας δείξω κάποια πραγματάκια τα οποία είναι λίγο σημαντικά. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω λιγάκι πώς γίνεται το process. Αυτό είναι από μια ταινία που έκανα, το Benji. Το Benji είναι ένα σκυλάκι στην Αμερική που ήταν πάρα πολύ γνωστό στα 60s και 70s, 80s, 90s. Ήταν μια σειρά ταινιών, ήταν το αντίπαλο δέος της Λάση και το κάνανε reboot το 2017, ο γιος του σκηνοθέτη, με τον οποίο είμαι πάρα πολύ φίλος και έχω δουλέψει στο Love Happens, στο Love and Gelato, πολύ love έπεσε, και το σκυλάκι, το Benji. Λοιπόν, εδώ θα σας παίξω ένα action scene. Θα σας παίξω το action scene.
θα σας δείξω λιγάκι πώς είναι το software μου. Όλα αυτά τα βλέπετε τα κουτάκια. Βλέπετε κάτι γραμμούλες μέσα. Αυτά είναι νότες. Τα έχω παίξει ένα-ένα. Έτσι, όλα για να κάνω ένα μεγάλο action scene. Το οποίο, τι γίνεται εδώ πέρα, είναι δύο παιδάκια, μπαίνουν σε ένα ενοχειροδονιστήριο που προσπαθούν, πάνε κάθε μέρα σε αυτόν τον παππού, αλλά είναι the wrong time, at the wrong place και γίνονται kidnapped από δύο ληστές. Και ο Μπέντζι, ο σκυλάκος, ο ήρωας, περνάει απ' έξω, το βλέπει και αρχίζει και κυνηγάει το track. Έτσι. Θα δείτε πώς αλλάζει η σκηνή, πώς θα παιχτεί το θέμα των κακών, θα το ακούσετε, είναι δύο νότες και μετά θα ακούσετε το heroic theme του Μπέντζι, στο δεύτερο μέρος θα το καταλάβετε. Λοιπόν, θέλω να σας δείξω λίγο γρήγορα. Αυτό είναι το sequencer μου. Εμένα, το mouse το βλέπω? Το βλέπω. Λοιπόν, όπως βλέπετε, έχω woodwinds. Τα καφέ αυτά είναι τα πνευστά. Εδώ είναι τα brass μου. Εδώ, ναι, έχω εδώ percussion, keys, keyboards, και άλλα percussion, more percussion. Percussion are not enough, never, hard. Έτσι, και strings. Λοιπόν, όλα αυτά εδώ συνθέτουν ένα mock-up, το οποίο έρχεται ο σκηνοθέτης και το ακούει. Και μετά κάνουμε αλλαγές. Αυτό είναι μεγάλο session, έτσι. Σε τέτοια μεγάλα sessions, όταν ζητούνται αλλαγές, είναι δύσκολα. Αλλά τέλος πάντων, that's our job and we have to do it. Λοιπόν, να σας δείξω λίγο την ταινία. Πρέπει να χαμηλώσουμε λίγο τα φώτα, αν γίνεται. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Είδατε πόσες αναλλαγές είχαμε. Έτσι, μπαίνει το θέμα. Δώσαμε τέμπου στην αρχή, αυτό το παμ-παμ, που ήταν οι δύο νότες των κακών. Έτσι. Και μετά, όταν του έβγαλε τη μάσκα πάλι, όλο αυτό, βέβαια, δεν ήταν το mock-up αυτό. Έτσι, είχαμε 92 άτομα ορχήστρα, στην Πρωτισλάβα το ηχογραφήσαμε. Δεν πιστεύω να πιστεύετε ότι ήταν mock-up αυτό. Αλλά αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό να γράφετε με τέμπομα, παιδιά, για action, γιατί είναι πάρα πολύ χρήσιμο και εντάξει, είναι αυτό, η εναλλαγή του feel μέσα σε τέτοια scenes είναι πάρα πολύ, πώς το λένε, important. Πού είμαστε μετά? Πάμε να πούμε στα γρήγορα. Ναι. Να προχωρήσουμε λίγο, αφού έχεις γράψει τη μουσική. Πάμε στο στούντιο. Teamwork, ομάδα, ναι. Είπαμε για το music editor. Ας τα περάσουμε αυτά. Τι ώρα είναι? Και 20. Θες να δείξεις την παρτούρα? Εδώ. Ναι. Πάμε λιγάκι να σας πω για το teamwork. Γενικά, θέλω να σας δείξω κάτι πολύ σημαντικό. Όταν κάνουμε όλα τα cues, τελειώσουμε, πάμε για ηχογράφηση. Έτσι, και εκεί έχουμε μεγάλο team. Έχουμε τους ενορχιστρωτές, έχουμε τους copies, έχουμε τους music editors, βέβαια, και να πάμε να ηχογραφήσουμε. Πολλές φορές υπάρχουν αν φανταστείτε, εγώ μπορεί να γράψω Q 3 ώρα το πρωί και να το ηχογραφούμε 12. Έτσι, να το στείλω σε ενορχιστρωτή 5 ώρα το πρωί που θα σηκωθεί, να τον ενορχιστρώσει. Αν είναι μεγάλο action Q, 2 ενορχιστρωτές το αναλαμβάνουν. Πάει σε copies που κάνουν τις παρτιτούρες αυτές, τα scores για τον κάθε μουσικό, και μπορούμε να το ηχογραφήσουμε γρήγορα. Οι ορχήστες, να ξέρετε, ηχογραφούν prima vista. Τα βλέπουν πρώτη φορά. Δεν τους στέλνουμε πριν τις παρτιτούρες. Τα βλέπουν εκεί πέρα. Και είναι παιχταράδες. Έτσι. Μπορείτε να ηχογραφήσετε στη Βουδαπέστη, στην Πράγα, στη Σόφια, στα Σκόπια, που είναι πιο φτηνά από στο Λος Άντζελες, στο Λονδίνο και στη Βιέννη. Λοιπόν, και θέλω να σας δείξω μια πάρα πολύ important εμπειρία που είχα. Πάμε στο Spider-Man. Δουλέψα στο Spider-Man το 3, το 2007. Θα σας δείξω το scoring stage της Sony, ένα από τα best scoring stages around the world, το οποίο θα δείτε footage, πώς ηχογραφούσαμε το score, θα με δείτε εκεί πέρα με μαλλιά, και με τον Christopher Young. Πάμε να το δούμε, κλείσουμε λίγο τα φώτα και θα μιλάω συγχρόνως. Άγγελ. Αυτό το έχω πάρει από ένα featurette που είχε το DVD.
Αυτό το cue το έκανα ghostwrite εγώ. Λίγο σίγουρα. Όλοι παίζουνε με κλικ. Headphones, κλικ, κλικ, κλικ. Κατά τη διάρκεια του session μας ζητάνε αλλαγές. Μπορούμε να κάνουμε ενορχήστρωση on the fly, εκεί την ώρα, να δώσουμε οδηγίες και να αλλάξει η ενορχήστρωση. Ακόμα και να αλλάξουμε και μελωδίες on the spot. Πρέπει να είσαι ταχύτατος, να πάρεις αποφάσεις και καμιά φορά δεν χρειάζεται να τα γράψουν. Στις παρτιτούρες κάνουν σημειώσεις η μουσική. Εδώ μου δίνει κάτι μια αλλαγή, σε ένα διάλειμμα 10 λεπτό, ο Christopher Young είναι my friend, my mentor, my everything. Εδώ η μουσική κρατάνε, όλοι φοράνε ακουστικά και πολλές φορές ηχογραφούμε ξεχωριστά τα sections για καλύτερο control στην τελική μίξη. Μόνο brass. Ωραία. Λοιπόν, πριν προχωρήσουμε σε ερωτήσεις, επειδή έχουμε πολλούς νέους συνθέτες εδώ, θέλω να μας πεις λίγο αν είναι τελικά ευκολότερα, αν ήταν ευκολότερα τότε που ήσουν εσύ νέος συνθέτης ή τώρα, είτε Αμερική είτε Ελλάδα. Τέλεια. Είχαμε πολλά πράγματα να συζητήσουμε κι άλλα, αλλά λόγω χρόνου πρέπει να το τέτοιο και να μιλήσουμε λίγο για το αν είναι πιο εύκολο ή πιο δύσκολο. Λοιπόν, νομίζω ότι έχετε μεγαλύτερη προσβασιμότητα. Όταν εγώ το 87 αποφάσισα, μου λέγανε τι είναι αυτό. Κανείς δεν ήξερε. Thank God. Η οικογένεια μου με υποστήριξε σε αυτό πάρα πολύ. Πίστευε ότι εγώ είμαι καλός στη μουσική. Στο σχολείο το έβγαλα με 13. Barely I passed, που λένε. Και προχώρησα. Ήμουν τυχερός. Έτσι. Αν είναι πιο εύκολο, υπάρχει μεγαλύτερος ανταγωνισμός, περισσότεροι, ναι, πάντα υπήρχε. Υπάρχει μεγαλύτερο content, υπάρχει streaming, υπάρχουν τηλεόραση, ταινίες, video games. Δεν είχαμε εμείς αυτά τα πράγματα παλιά. Κοιτάξτε, τίποτα δεν είναι εύκολο. Έτσι, πολύ κλεισέ αυτό που λέω. Τίποτα δεν είναι εύκολο. Θα πρέπει, αν το αγαπάτε, οτιδήποτε αγαπάτε, όχι μόνο αυτό, να κάνετε research, να δουλεύετε κάθε μέρα, να ρωτάτε ανθρώπους οι οποίοι ξέρουν τη δουλειά. Έτσι, θα σας πω κάτι. Η ανθρώπινη φύση αισθάνεται comfortable by default σε μίζερες καταστάσεις. Get out. Άμα κάποιος λέτε, τέρε, δεν έχουμε δουλειά. Μα και εγώ, εντάξει, okay, fine. No. Κάποιος δουλεύει εκεί την ώρα. Κάποιος κάνει μια ταινία. Κάποιος γράφει. Κάποιος σκηνοθετεί. Λοιπόν, εσείς να είστε αυτός. Να προχωράτε, να ενημερώνεστε, να δουλεύετε. Οι πληροφορίες που έχετε είναι εκπληκτικές αυτόν τον καιρό. Έτσι. Όπως είπα, να έχετε ένα ευγενικό θράσος, να μην ακούτε. Μπορεί και οι ίδιοι σας οι γονείς σας λένε, όχι, γίνε γιατρός. No. Αν δεν ξέρουνε, απ' έξω. Το λέω ξεκάθαρα. Έτσι. Ακολουθήστε το δρόμο σας και είναι OK. Σας είπα το πρώτο πράγμα. Το ego έξω είναι OK να μην σας απαντάνε στα τηλέφωνα. Είναι OK να σας πούν δεν μου αρέσει η μουσική σας.
fine. Κάποιος θα βρεθεί. Και είναι OK να πείτε στα 30 σας, στα 40 σας, στα 50 σας, δεν μου κάνει. Θέλω να αλλάξω field. Αυτό έμαθα στην Αμερική. Οι άνθρωποι αλλάζουν και στα 50 τους και στα 60 τους. Είναι πολύ σημαντικό όταν φτάσετε 80 χρονών να κοιτάξετε τον καθένα και να πεις ωραία, έκανα αυτό που γούσταρα. Πέρασα ωραία, άσχετα αν έκανες λεφτά ή όχι. Δηλαδή, άμα θέλεις, εγώ θα το κλέψω αυτό το quote από ένα πολύ γνωστό ηθοποιό. Αν θες να είσαι σκηνοθέτης, δεν χρειάζεται. Θα το πω αλλιώς. Αν θέλεις να είσαι σκηνοθέτης και αν δεν θέλεις να διδάξεις κινηματογράφο σε ένα δημοτικό σχολείο της Utah, φύγε. You have to be devoted σε αυτό που κάνεις για όλα τα fields. Έτσι, εγώ γράφω μουσική για ταινίες, ενορχιστρώνω, κάνω σεμινάρια, κάνω τα πάντα. Γι' αυτό το αγαπάω πάρα πολύ. Έτσι, οπότε, αν είναι πιο εύκολο, το ίδιο δύσκολο είναι. Άλλες δυσκολίες, αν δεν το κάνετε, μπορεί να δουλεύετε σε μια άλλη δουλειά, αλλά θα δυσκολεύεστε και εκεί. Γιατί θα πρέπει να βγάζετε λίγα λεφτά ή θα είναι σε κακές συνθήκες. Εμείς αυτό που κάνουμε είναι σε πάρα πολύ όμορφες συνθήκες. Γράφω ορχήστρα. Όταν είμαι μπροστά από μια ορχήστρα, το έχω κάνει άπειρες φορές. Κάθε φορά, όταν ξεκινάω την πρώτη μέρα, στο αλήθεια μου σκόνητρα, πραγματικά είναι το πιο ωραίο feeling. Να έχεις 60, 70, 1, 2, 90 άτομα ορχήστρα και παίζουν την νότα σου και μια do major συγχορδία να παίξουνε. Μεγάλε, τι γίνεται. Έτσι. Οπότε, πραγματικά, είστε τυχεροί που ζείτε αυτή την εποχή. Σε οτιδήποτε κάνετε, εκμεταλλευτείτε το. Έτσι. Κάθε μέρα μαθαίνουμε, προχωράμε, κάνουμε evolve. Τέλεια. Έχετε καμία ερώτηση? Αν προλάβουμε. Έχουμε δύο-τρεις ερωτήσεις. Χρόνο. Συγγνώμη λιγάκι, δεν σας άφησα χρόνο για ερωτήσεις. Μπορείτε και μετά. Όχι μετά, μάλλον μετά έχει ένα πολύ ενδιαφέρον. Θέλω να πω και ένα τελευταίο πράγμα. Τεχνικό θα γυρίσω. Γιατί τον έχω εδώ μπροστά μου ένα Κώστα Βαρυπομπιώτης που έχει κάνει τις περισσότερες ταινίες στην Ελλάδα. Κάνει τη μίξη του ήχου, που είναι το πιο βασικό πράγμα, παιδιά. Για μια ταινία είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να συνεργάζεσαι με έναν πολύ έμπειρο άνθρωπο, ο οποίος θα προστατεύσει τη μουσική σου, θα τη βάλει εκεί που ξέρει, θα κάνει τα ανάλογα up and downs που χρειάζεται, round dialogue effects. Και είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η δουλειά, να συνεργάζεστε με έναν άνθρωπο ο οποίος είναι συνεργάτης σας και δεν θα σας καβαλικέψει. Έτσι. Thank you, Κώστα. Έτσι. Και η κυρία Πέριτς δίπλα. Και φυσικά έχουμε την κυρία Πέριτς εδώ που είναι φανταστική. Την ξέρουμε πάρα πολύ από τις δουλειές της. Music editor και είναι μια πάρα πολύ σημαντική δουλειά, όπως έχω πει. Ναι. Είμαστε team. Πρέπει να μάθετε να δουλεύετε με teams. Συγγνώμη, και ένα τελευταίο πρέπει να σας το πω. Παιδιά, να συνεργάζεστε με τους composers, τους φίλους σας. Εγώ έχω τον Αλέξη, το γράψα, ο οποίος έκανε τώρα ταινία A Quiet Place, το Big Blockbuster της Paramount. Day One, εγώ τον ορχήστρωσα. Ο Αλέξης έχει γράψει για μένα. Και είναι και ο Γιώργος Καλής, ένας Κύπριος φίλος μου, ο οποίος γράφει και αυτός για μεγάλα Disney. Και βοηθιόμαστε. Μπορώ να τον πάρω τηλέφωνο 10 ώρα το βράδυ και να πω: γράψε με αυτό το Q, δεν προλαβαίνω. Ή ενορχίστρωσε, με στέλνουνε. Είμαστε δεμένοι. Δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Είμαστε μερμήνια, έτσι. Το καταλαβαίνετε. Υπάρχει να βοηθιέστε, να ανταλλάσσετε πληροφορίες και να είστε γενναιόδοροι με τις γνώσεις σας. Πάμε ερωτήσεις και θα ξαναμιλήσω. Ωραία, λοιπόν. Ακούγομαι. Ναι. Στις ταινίες τρόμου γενικά, ο ήχος παίζει πάρα πολύ βασικό ρόλο. Ναι. Και ο ήχος και η σιωπή και η μουσική. Και θα ήθελα να ακούσω κάπως τα χαρακτηριστικά που κάνουν μια ταινία τρόμου από την άποψη ήχου και μουσικής να ξεχωρίζει και να τραβάει τον θεατή στο έπακρο. Γιατί είδα κιόλας στις ταινίες του Christopher Young, το Sinister, που είναι για μένα από τα καλύτερα, από τα πιο τρομακτικά ίσως thriller που έχω δει. Και σίγουρα έπαιζε και η μουσική ρόλο και σε αυτό και σε κάθε thriller που υπάρχει. Ναι, στα horrors, ο Chris είναι ο masters των horrors. He hates that. Έβαλα το Hellraiser και λέω, άμα το δει αυτό ποτέ θα με... Το Hellbound έχει γράψει άπειρα scores, έχει γράψει The Grudge, Species, Pet Sematary, πάρα πολλά. Έχω μάθει πάρα πολλές τεχνικές πώς να γράψεις για ορχήστρα σε atonal
μορφές και εφέ και να κάνεις με την ορχήστρα καταπληκτικά. Δίπλα του τα έμαθα και είναι μάστερ της δραματουργίας ο Chris, έτσι. Ξέρει πότε θα το κάνει το εφέ, πότε δεν θα το κάνει. Διαβάζει πάρα πολύ, ξέρει και τέλος πάντων. Αυτά. Είναι τρομερός. Άλλη ερώτηση. Ναι. Μικρόφωνο. Περάστε. Χαίρετε. Εγώ ήθελα να σας ρωτήσω πώς δουλεύει βασικά στην καθημερινότητα των στούντιο, τα συμβόλαια κτλ. Δηλαδή, γιατί είχε ερωτηθεί και στην ελληνική πραγματικότητα, αλλά δουλεύει διαφορετικά από ό,τι έχω καταλάβει. Και θέλω να ξέρω, ας πούμε, δουλεύει με τις ώρες, δουλεύει με το ότι απλά πρέπει να κάνεις. Για λεφτά μιλάς. Όχι για τα χρήματα, τα task. Δηλαδή, απλά πρέπει να βγάλεις το κομμάτι. Τους νοιάζει πόσες ώρες θα δουλέψεις. Τους νοιάζει, αν ο σκηνοθέτης λέει συνέχεια όχι, θα πληρωθεί ο συνθέτης. Πώς θα δουλέψει αυτό. Τώρα μιλάμε για στούντιο. Μιλάμε κυρίως για στούντιο εξωτερικό, εντάξει, ίσως έτσι μεγαλύτερα. Για να μπεις, δεν γράφεις νότα πριν γίνει συμβόλαιο. Έτσι. Έχεις τον ατζέντη σου, έχεις τον δικηγόρο σου, γίνεται το agreement, τα λεφτά. Υπάρχει το package και το no package. Εμείς παίρνουμε package συνήθως. Οι μικροί, τι είναι package, σου δίνουν ένα ποσό, deliver. Τα πάντα. Πληρώνεις εσύ τα πάντα. Ορχήστρα, ορχιστρωτές, μίξη, editing, τα πάντα. Τα big guys παίρνουν fee. Έτσι, και όλα τα άλλα είναι πληρωμένα. Τώρα, αν πει ο σκηνοθέτης 5 φορές όχι, σε μία σκηνή ή γενικά άλλες. Μπορεί να γράφεται, ας πούμε, ένα κομμάτι, μια θεματολογία, ας πούμε, και να μην του αρέσει η θεματολογία. Πρέπει να θα το βρεις. Ναι, κάνεις επαναλήψεις. Δεν μπορείς να πεις. Το last thing you want to do is to get fired. Γιατί άμα γίνεις fired, ναι, βεβαίως. Του σκηνοθέτη και σκηνοθέτες. Όποιοι είστε σκηνοθέτες εδώ, να δουλεύετε με τον composer, να τον βοηθάτε, να περιμένετε, να ακούτε αυτά που έχει να πει. Και συνθέτες, όταν θα έρθει ο σκηνοθέτης, να ξέρετε ότι είναι το τελευταίο μέρος μιας ταινίας. Θέλει να ξεκουραστεί. Έχουν περάσει οι Γολγοθάδες. Θέλει να έρθει στο στούντιό σας να γαράξει, να του έχετε ένα ωραίο environment, ένα γλυκάκι, ένα καφέ, να ηρεμήσει. Αλήθεια το λέω. Αλήθεια, να τον κουλάρετε τον άνθρωπο. Έτσι, να τον βάλετε, θα τον κάνετε include. Include, τι νομίζεις γι' αυτό, τέτοιο. Αν σας πει όχι, πες, γιατί μου είπες όχι. Δεν θα πεις, το αλλάζω. Γιατί είπες όχι. Θα προσπαθήσετε να το πουλήσετε το Q. Εγώ έχω πουλήσει πολλά Q. Έτσι. Αν έχετε το sequencer σας, εγώ προτιμάω να έχω το sequencer ανοιχτό, αυτό που είδατε με όλα, γιατί μπορεί να κάνω changes on the spot. Και με το που τελειώσαμε, lock, έφυγε το Q. Πήγε να το δεν έχω ξανά το. Πήγε να βγουν τα stems και όλα. Τελείωσα. Θα πρέπει να συνεργάζεσαι και δεν θέλεις. Τώρα, αν δεν το πετυχαίνεις, θα έρθει το music department του στούντιο και θα πει: έχουμε πρόβλημα, Κώστα. Δεν ρολάρει. Ο σκηνοθέτης ενημερώνει τον παραγωγό. Θα γίνει κόμπλα. Έτσι. Και προσπαθείς να το σώσεις οτιδήποτε. Και αν δεν συμφωνείς με αυτό, it doesn't matter. Do it. Γιατί το most important thing, εκτός από τα λεφτά, εκτός από τη φήμη, εκτός τέτοια, ποιο είναι το πιο important thing που πρέπει να πάρουμε στο τέλος? Ποιο? Όχι. Callback. Να μας ξαναπάρει τηλέφωνο. Ο ίδιος σκηνοθέτης. Εμπιστοσύνη. Το ίδιο στούντιο. Να είστε ευχάριστοι. Να τους κάνετε εύκολο το process. Μην το δυσκολεύετε. Αν το δυσκολεύετε, δεν θα σας ξαναπάρουν τηλέφωνο. Και θα στιγματιστείτε. Και στιγματίζετε εύκολα. Έτσι. Οπότε, ναι. 5 φορές δεν τάρασε. Κάντο 6. Ευχαριστώ. Άλλο. Okay. Ναι. Παρακαλώ. Ουσιαστικά η ερώτηση μου είναι, μετά από όλη αυτή την εξέλιξη, ας πούμε, στην τεχνολογία, με προγράμματα ψηφιακά κτλ., χρειάζεται όλη αυτή η κλασική παιδεία. Π.χ., ας πούμε, εγώ κάνω πτυχίο αρμονίας αυτή τη στιγμή και κάνω πράγματα, ας πούμε, Μότσαρτ και Μπαχ και τα λοιπά. Που κάποια πράγματα, ας πούμε, θεωρώ ότι δεν μου χρειάζονται στην κινηματογραφική μουσική, έτσι. Ποτέ μην το πεις. Όλα σου χρειάζονται. Ήθελα να ρωτήσω τη γνώμη σας, ουσιαστικά, αν... Χρειάζονται. Ναι. Όλα χρειάζονται. Εγώ σπούδασα, τελείωσα αρμονία, αντίστοιξη, φούγκα, τα πάντα. Δεν θυμάμαι τίποτα. Δεν θυμάμαι τίποτα. Ναι, αλλά τα χρησιμοποιήσω όμως. Τα χρησιμοποιώ. Δεν σας έδειξα πώς είναι τα scores. Είναι άλλο το film music. Έτσι. Αλλά αυτά είναι part of your expression, του μυαλού σου. Όλα γίνονται. Όλα χρειάζονται. Μπορεί να μην χρειάζεται όμως να ξέρεις κλασική μουσική για να κάνεις scoring. Μπορεί να μην ξέρεις μουσική. Να κάνεις. Απλά θα ξέρεις ένα είδος, έτσι. Θα μπορείς να γράψεις. Ναι, μπορείς να γράψεις. Βέβαια, υπάρχουν και πολλοί που δεν ξέρουν να γράφουν για ορχήστρα, αλλά έχουν ορχιστρωτές. Εγώ έχω χρησιμοποιηθεί να πάρω ένα synth score και να το γράψω για ορχήστρα. Το έκανα. Job, it's a job. It's fine. Το θέμα είναι να πάρεις τη δουλειά.
Αλλά όλα είναι χρήσιμα, ό,τι μαθαίνεις. Τα electronics, μάθετε, προχωράμε, έτσι. Δεν είναι μόνο live. Αυτό που θέλω να σας πω, γενικά, με τα samples, όταν χρησιμοποιείτε σύνθια και τέτοια, προσέξτε, πολλές φορές κάνουμε mock-ups εμείς με πολλές βιβλιοθήκες και βάζουμε και έχουμε 4 strings. Γιατί δεν ακούγεται τόσο big, γιατί να προσέξετε λιγάκι αυτό που θα παρουσιάσετε στο συνθέτη, να μπορείτε να το κάνετε produce live. Έτσι. Αλλά ναι, όλα χρειάζονται. Σε καμία περίπτωση μην πεις ποτέ αλήθεια. Ωραία. Μία τελευταία ερώτηση. Τώρα, από εδώ. Θες να ρωτήσεις? Για πες. Πόσο σε βοηθάει. Τελευταία ερώτηση. Άλλη μία. Πόσο σε βοηθάει στην ενορχήστρωση, αν είσαι ολοκληρωμένο το sound design στα χέρια σου? Στην ενορχήστρωση ή στο composing? Στην ενορχήστρωση περισσότερο. Γιατί στο sound design θα έχεις χαμηλές συχνότητες, θα έχεις υψηλές συχνότητες. Δυστυχώς, όπως ξέρεις, Κώστα, δεν το έχουμε. Δουλεύουμε παράλληλα με τον ήχο. Και δεν μας έρχεται ο ήχος. Γι' αυτό μιλάω. Ναι, δεν μας έρχεται ο ήχος σε εμάς. Και εμείς γράφουμε και εκεί. Εμείς ξέρουμε, άμα υπάρχει μια έκρηξη και δεν έχουμε την αληθινή έκρηξη, όταν γίνει έκρηξη, αυτό ειδικά σε action ταινίες. Αλλά είμαστε ενημερώνει ο σκηνοθέτης ότι ξέρεις, εδώ θα υπάρχει κάτι. Αυτό που είναι πολύ βασικό είναι ότι όταν μιξάρουμε τη μουσική μας, οι μεγάλοι, οι πολύ έμπειροι music engineers, αυτοί που μιξάρουν τη μουσική, πάντα έχουν την εικόνα. Και στο τέλος, όταν παίζουμε το track, όταν έχουμε μιξάρει και τελειώσουμε, λένε ωραία, πάμε να το δούμε με την εικόνα. Έχουμε stems, έτσι, έχουμε ξεχωριστά groups. Δηλαδή μπορούμε να έχουμε τα strings, τα brass, τα τέτοια. Κάπου μπορεί κάποιες τρομπέτες να ενοχλούν. Κάτσε το φέρει κάτω. Και σε προστατεύει. Οπότε όταν πάει στο stage και είναι ο Κώστας ή ο γενικός του sound, δεν θα σου κατεβάσει όλα τα tracks ή δεν θα το περάσει ωραία. Θα σου κάνει μικρότερο adjustment. Οπότε είναι καλό να το έχουμε, δεν το έχουμε όμως ποτέ μαζί μας. Γι' αυτό μιλώ. Ναι.